Μας ο κύριος Θάνος Πλεύρης από τη Νέα Δημοκρατία και η κυρία Αλεξάνδρα Σάγλη. Καλησπέρα. Μέλος της Κεντρικής Πολιτικής Επιτροπής του Κινήματος Αλλαγής και οι δύο εδώ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αφού πήραμε αυτή την πάσα από την Ειρήνη, ας αφήσουμε τον κύριο Τζόνσον. Πάμε σε ένα άλλο ταξίδι και σε μια άλλη συνάντηση του κύριου Μακρόν με τον δικό μας Κυριάκο Μητσοτάκη, τον Πρωθυπουργό. Τι περιμένουμε από την αυριανή συνάντηση? Ναι, κοιτάξτε, για να ξεκινάνε οι συναντήσεις, ουσιαστικά η Νέα Δημοκρατία έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο θέλει να υλοποιήσει. Πάμε πρώτα απ' όλα στο εσωτερικό κομμάτι που έχει να κάνει με τη μείωση φόρων και την προσέλκυση επενδύσεων και παράλληλα στο κομμάτι της διασφάλισης της εθνικής ακεραιότητας της χώρας, όχι της ακεραιότητας, της εθνικής κυριαρχίας, προσπαθεί να δημιουργήσει διεθνείς συμμαχίες και συμμαχίες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προφανώς αυτά τα ταξίδια έχουν και τον εθιμοτυπικό χαρακτήρα όταν μιλάμε για έναν πρωθυπουργό που μόλις έχει αναλάβει τη χώρα, αλλά αντίστοιχα υπάρχει και μια προετοιμασία ατζέντα που έχει να κάνει και με θέματα που άπτονται των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων και με θέματα που άπτονται με τον προβληματισμό που υπάρχει σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και θα αναδειχθούν όλα αυτά τα θέματα στο πλαίσιο της σύσφιξης των σχέσεων με την Γαλλία. Ναι, Εμμανουέλ Μακρόν, ξέρουμε ότι έχουμε ούτως ή άλλως ένα πολύ θετικό έδαφος. Έχει εκφράσει ούτως ή άλλως και επισήμως και την αλληλεγγύη του εκ νέου και υπό την νέα κυβέρνηση. Τα πράγματα θα είναι πιο δύσκολα σε ό,τι αφορά την επόμενη συνάντηση με την κυρία Μέρκελ στο Βερολίνο ή εκτιμάτε ότι και εκεί θα βρούμε έτσι ένα ευήκο ους? Όχι, κοιτάξτε, η Νέα Δημοκρατία ουσιαστικά ό,τι έχει βάλει στο πρόγραμμά της δεν βρέθηκε ποτέ σε καμία συγκρουσιακή διαδικασία όπως την ζήσαμε το πρώτο εξάμηνο του 2015 και το λέω αυτό γιατί προφανώς όλοι τώρα στις διακοπές θα διαβάσαμε οι περισσότεροι και την τελευταία μπλόφα το βιβλίο και είδαμε τι συνέβη στη χώρα. Η Νέα Δημοκρατία έχει συγκεκριμένα πράγματα και συγκεκριμένους στόχους που βρίσκονται και σε συνεννόηση με όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και με τους δανειστές και συνεπώς δεν θεωρούμε ότι θα είναι κάτι πιο δύσκολο. Σημαντικό όμως για τη χώρα είναι να καταφέρουμε να διασφαλίσουμε και ένα μέτωπο όπως αυτό το οποίο υπάρχει λόγω χάρη στην Κύπρο που δεν αμφισβητείται καθόλου κανένα κομμάτι από τα κυριαρχικά δικαιώματα, να το περάσουμε και στις ζώνες που αφορούν την ελληνική κοινωνία. Πηγαίνοντας στην κυρία Σάγρη, έχω μπροστά μου μια ανακοίνωση σήμερα του Κινήματος Αλλαγής που λέει ότι ο κύριος Μητσοτάκης επιλέγει να βαδίσει στον ίδιο δρόμο και να τάζει πάλι προς τους εταίρους δήθεν μεταρρυθμίσεις για το περιεχόμενο των οποίων δεν γνωρίζει τίποτα ο ελληνικός λαός. Και ακούω και στελέχη σας, κυρία Σάγρη, να λένε ότι θα έπρεπε η κυβέρνηση να διεκδικήσει μείωση των πλεονασμάτων τώρα. Γιατί τώρα, ενώ ουσιαστικά είναι μια κυβέρνηση των 40 ημερών, αυτή η στρατηγική ναυάγησε τα προηγούμενα χρόνια? Λοιπόν, ήταν πραγματικά μέσα στην προεκλογική δέσμευση του κύριου Μητσοτάκη, του ιδίου. Μάλιστα, ο κύριος Μητσοτάκης ο ίδιος έφερε και τον Βέμπερ εδώ και θα το επιβεβαιώσει και ο κύριος Πλεύρης, ακριβώς με αυτό το αίτημα του άμεσα να συζητηθεί το ζήτημα της περικοπής και της μείωσης των πρωτογενών πλεονασμάτων. Ένα ζήτημα το οποίο εμείς ως Κίνημα Αλλαγής έχουμε θέσει πραγματικά ως κόκκινη γραμμή για τη συζήτηση στο άμεσα επόμενο διάστημα. Θεωρούμε ότι άμεσα πρέπει να τεθεί για δύο πολύ συγκεκριμένους λόγους. Ο κ. Μητσοτάκης πάντως δεν είχε πει ποτέ ότι θα μειωθεί από το 19 το πλεόνασμα. Ο κ. Μητσοτάκης είπε ότι άμεσα θα το ζητήσει, θα το θέσει στους Ευρωπαίους ηγέτες και πραγματικά το αναμένουμε αυτό στις επόμενες συναντήσεις του, οι οποίες επίκειται να γίνουν. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη βαρύτητα για μας για δύο πολύ σημαντικούς λόγους. Γιατί πρέπει να τεθεί άμεσα? Διότι αυτή τη στιγμή από τη μία είναι πολύ νοπή εντολή στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, οπότε υπάρχει αυτό το πλαίσιο. Μια νέα κυβέρνηση αναλαμβάνει τα ενία της χώρας, οπότε πολύ εύκολα μπορεί να ζητήσει το συγκεκριμένο κομμάτι και να το απαιτήσει μάλιστα. Και δεύτερον, το ευρωπαϊκό οικονομικό πλαίσιο, όσο και αν δείχνει αρνητικό, αυτή τη στιγμή είναι θετικό. Οπότε με βάση αυτά τα δύο σημεία, εμείς λέμε ότι πρέπει οπωσδήποτε να τεθεί το ζήτημα από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ήταν στις δεσμεύσεις του. Όταν λέτε φαίνεται αρνητικό, αλλά είναι θετικό? Φαίνεται αρνητικό βάσει των, εάν δούμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, έτσι όπως προτίθενται, όσον αφορά και την κατάσταση στην Ιταλία, όσον αφορά και την κατάσταση τώρα με τον Μπόρις Τζόνσον που δείξατε στην Αγγλία. Όντως υπάρχει ένα πολύ καυτό πολιτικό τοπίο. Αλλά οικονομικά αυτή τη στιγμή η Ευρωζώνη βρίσκεται σε ένα καλό σημείο και θεωρώ ότι αυτό εμείς πρέπει να το εκμεταλλευτούμε σε μια διαπραγμάτευση πολύ ουσιαστική. Αυτό το οποίο για μας είναι πολύ σημαντικό όντως σαν χώρα είναι ότι πρέπει να εξασφαλίσουμε την αξιοπιστία. Ναι, σαν νέα κυβέρνηση πρέπει να εξασφαλιστεί, αλλά πρέπει να το θέσει άμεσα ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Απλά είναι ίσως λίγο προβληματικό να βάζεις το πλεόνασμα πριν τις μεταρρυθμίσεις, γιατί είναι σαν να βάζεις καμιά φορά το κάρο μπροστά από το άλογο. Και εν πάση περιπτώσει, γιατί να φας ένα όχι, και αυτό θα μας το πείτε και εσείς και θα το σχολιάσει και ο κύριος Πλεύρης, αν είναι δεδομένο ότι δεν θα το δώσουν άμεσα. Αντιπολίτευση, σαν αντιπολίτευση θέτουμε τα ζητήματα. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι και το πλαίσιο των μεταρρυθμίσεων έχει πολύ μεγάλη αξία, σε συνδυασμό όμως και με το πλαίσιο της μείωσης των πλεονασμάτων, που εκεί βασίζεται όλο το μεταρρυθμιστικό κομμάτι. Αν μειωθούν τα πλεονάσματα που να θυμίσω,
πραγματικά οδήγησαν σε μια περικοπή τρομερά του κοινωνικού κράτους και είναι πλεονάσματα υπερβολικά τα οποία η προηγούμενη κυβέρνηση έφερε, όχι απλά και μόνο γιατί τη το επέβαλαν εξωτερικά, γιατί η ίδια το θέλησε, η ίδια το επιδίωξε. Πάμε μια απάντηση. Στο βαθμό που δεν επηρεάζεται η πολιτική που θέλει να ασκήσει η κυβέρνηση, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο θα πρέπει να τεθεί τώρα αυτή τη στιγμή το θέμα. Η Νέα Δημοκρατία μίλησε για μείωση φόρων και όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα στη συζήτηση ποτέ. Αλλά εμείς στηριχτήκαμε σε ένα κομμάτι που λέει μείωση φόρων και δημιουργία ανάπτυξης μέσω επενδύσεων. Η μείωση φόρων γίνεται. Αυτή τη στιγμή την νομοθετήσαμε και μάλιστα νομοθετήσαμε πέρα των υποσχέσεων που είχαμε δώσει για τη μείωση του ένφια και αντιστοίχως θα έρθουν και τα επόμενα νομοσχέδια που είναι η μείωση των φορολογικών συντελεστών, το οποίο βρίσκεται στο μεγάλο φορολογικό νομοσχέδιο. Αντιστοίχως πρέπει να τρέξουμε και τις μεταρρυθμίσεις στο σύνολό τους, γιατί εμείς θεωρούμε ότι τον δημοσιονομικό χώρο μπορούμε να τον δημιουργήσουμε αυξάνοντας την πίτα. Άρα, από τη στιγμή που η κυβέρνηση δεν έχει κανένα πρόβλημα να νομοθετεί αυτά τα οποία έχει υποσχεθεί στον ελληνικό λαό, θα κρίνει και το κατάλληλο χρονικό σημείο, που κατά την άποψή μας είναι όχι το χρονικό σημείο, αν θέλετε, που ζήσαμε και επαναφέρομαι το 2015 του Τζαμπουκά, τώρα έχω εκλεγεί και έρχομαι, αλλά μιας κυβέρνησης που δείχνει ότι και μειώνει φορολογικούς συντελεστές και δεν έχει δημοσιονομικό κενό, γιατί θα έχει τα έσοδα με την μεγαλύτερη δήλωση των φορολογικών δηλώσεων, αλλά και κυρίως ότι θα τρέχουν οι επενδύσεις. Να πάρουμε μια τότε είσαι πολύ πιο ισχυρός κατά την άποψή μας και θα κριθεί το κατάλληλο σημείο που θα γίνει. Και ήδη ο Πρωθυπουργός έχει μιλήσει για το 2020 ότι θα μπει κουβέντα για το συγκεκριμένο θέμα. Κυρία Σάγρη, αν πάρουμε μια γραμμή και για τα εθνικά. Αν μου επιτρέπετε σε αυτό που είπατε, κύριε Πλεύρη, και πραγματικά είναι σεβαστή η πρόταση και η θέση σας, αυτό στο οποίο εμείς στεκόμαστε και η αντιπολιτευτική μας γραμμή είναι τέτοια, βασιζόμενη στα όσα λέγατε προεκλογικά. Και επειδή πραγματικά θεωρούμε μείζονο σημασίας το κομμάτι της συζήτησης για τη μείωση των πρωτογενών πλεονασμάτων στο 2% από το 3,5%, εσείς οι ίδιοι θέτατε ότι όταν θα βγείτε κυβέρνηση θα το θέσετε άμεσα. Και γι' αυτό αντιπολιτευτικά λοιπόν νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι δεν είστε συνεπείς σε στιγμή. Πάντως θα στηρίξετε, δηλαδή τις επόμενες προσπάθειες όποτε ξεκινήσουν να γίνονται ως κίνημα αλλαγής θα τις στηρίξετε. Είτε είναι κυβέρνηση αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία, είτε ήταν κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, εμείς στηρίζαμε πάντα εκείνες τις κατευθυντήριες γραμμές οι οποίες οδηγούσαν σε μια πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής για τον Έλληνα πολίτη. Την γραμμή θα ακολουθήσουμε. Μια γραμμή, γιατί έχουμε και αυτή τη μεγάλη εκκρεμότητα με το πλοίο αυτών των Ιρανικών συμφερόντων που πλέει προς την Καλαμάτα. Είχαμε μια σαφή απάντηση του κυρίου Βαρβιτσιώτη, του αναπληρωτή Υπουργού Εξωτερικών, σήμερα, ότι ουσιαστικά η Ελλάδα δεν πρόκειται να δεχθεί να ελιμενιστεί αυτό το πλοίο σε ελληνικό λιμάνι. Ναι, όπως είναι. Αισθάνεστε ότι μπορεί να γίνουμε σάντουιτς, όπως το λέω πολύ απλά, μεταξύ δύο αντικρουόμενων δυνάμεων στην περιοχή? Πρώτα απ' όλα, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή το αίτημα του ελιμενισμού. Να ξεκινήσουμε από αυτό το οποίο ανέφερε και ο κύριος Πλακιωτάκης στην δηλώση που έκανε. Και αντιστοίχως η χώρα έχει και διεθνείς υποχρεώσεις, έχει και διεθνείς συμμαχίες. Όλο αυτό το κομμάτι αξιολογείται με μια προσοχή να μην μπούμε σε μια λογική έντασης δύο πλευρών. Αλλά από την άλλη πλευρά, η χώρα έχει και τους συμμάχους τους, έχει και τις διεθνείς υποχρεώσεις και προφανέστατα από τη στιγμή που δεν υπάρχει και το αίτημα, το παρακολουθεί. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα βρεθούμε εκτεθειμένοι με τις θέσεις των συμμαχιών της χώρας. Πάντως ως χώρα και με το Ιράν θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο προσπαθούμε να είμαστε ιδιαιτέρως προσεκτικοί και βλέπετε στο βαθμό που δεν έχει τεθεί το αίτημα αυτή τη στιγμή και οι απαντήσεις είναι αυτές οι οποίες πρέπει να δοθούν. Από εκεί και πέρα, αν και εφόσον δοθεί το αίτημα, πάντοτε με γνώμονα το διεθνές δίκαιο, τους κανόνες στους οποίους σεβόμαστε και τις διεθνείς συμμαχίες, θα κινηθούμε. Οπότε θεωρώ ότι είναι ξεκάθαρη θέση και είναι και ιδιαίτερος προσεκτική για να μην έχει περαιτέρω συνέπειες. Μια γραμμή, κυρία Σάγρη, για να το συνοψίσουμε. Πάνω σε αυτό το ζήτημα, το οποίο πραγματικά θέλει, όπως είπε και ο κύριος Πλεύρης, πολύ μεγάλη προσοχή στην προσέγγιση του και την αντιμετώπιση του, να τονίσω και εγώ ότι πάντα εμείς ως χώρα ήμασταν υπέρ και σε αυτό πρέπει πραγματικά να συνεχίσουμε να το εγγυόμαστε και να είναι αδιαπραγμάτευτο για μας. Ήμασταν όχι υπέρ, ήμασταν αυτοί οι οποίοι πραγματικά βάζαμε τα αιχεία έγκαια για την καλή γυπνίαση και τις καλές σχέσεις με τις γείτονες χώρες. Αυτή τη στιγμή όμως κάθε διαπραγματευτική προσπάθεια και κάθε γραμμή εξωτερικής πολιτικής πρέπει ουσιαστικά τι να έχει σαν βάση της. Τη συζήτηση για το ότι είμαστε μέλος της Ευρωζώνης, είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέλος του ΝΑΤΟ και βάσει αυτού του πλαισίου θα πρέπει να κινηθούμε. Και είμαστε σίγουροι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα βρει τις ισορροπίες με τις ΗΠΑ. Και άρα θα υποφεληθούμε κι εμείς. Και αναμένουμε τα αποτελέσματα. Σας ευχαριστήσουμε ολόκληρα. Εμείς σας ευχαριστούμε. Ο κύριος Θάνος Πλεύρης, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, και η κυρία Αλεξάνδρα Σάγκρη, το μέλος της κοινοβουλευτής.